Προχωράμε στην παρουσίαση του περιστατικού από την καρδιολογική κλινική της Βέρειας. Θα την παρουσιάσει ο κύριος Παπαβασιλείου και σχολιαστής θα είναι ο κύριος Κλικάτσης. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα, αγαπητοί πρόεδροι, αγαπητοί συνάδελφοι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή του Συνεδρίου για την πρόσκληση και ιδιαίτερα τον Διευθυντή μου, τον κύριο Βογιατζή, για την ευκαιρία που μου δίνει να σας παρουσιάσω το εξής περιστατικό. Το περιστατικό μας αφορά έναν άντρα ηλικίας 77 ετών, ο οποίος καθώς βρισκόταν σε ένα ιδιωτικό ιατρείο, συγκεκριμένα ουρολόγο ιατρού, για συνταγογράφηση αναφέρει επεισόδιο ζάλης με συνοδό προκάρδιο δυσφορία. Ο ασθενής μεταφέρεται άμεσα σε παρακείμενο ιατρείο καρδιολόγου, όπου εκεί παρουσιάζει επεισόδιο απώλειας αισθήσεων. Ο συνάδελφος αναγνωρίζει απεινιδώσιμο ρυθμό, χωρίς όμως να τον καταγράψει, γίνεται αποκατάσταση σε φλεβοκοβικό ρυθμό και μεταφορά στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο, το καρδιογράφημα του ασθενούς είναι φλεβοκοβικός ρυθμός με αποκλεισμό δεξιού σκέλους και πρόσθετα αριστερό ημισκελικό αποκλεισμό. Από την κλινική εξέταση η πίεση του είναι 115 με 70 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου, η καρδιακή τόνη είναι ρυθμική βήθη, χωρίς παθολογικά ευρήματα από το αναμνηστικό ψιθύρισμα, ενώ παρατηρούμε και απώλεια ούρων. Δύο λόγοι για το ιστορικό του ασθενούς. Ο ασθενής πρόκειται για έναν ασθενή με ιστορικό στεφανίας νόσου, με έφραγμα μυοκαρδίου το 1987, χωρίς όμως επαναιμάτωση. Σε στεφανιογραφικό έλεγχο, ο οποίος διενεργήθηκε το 2008, έχουμε έναν πρόστιο κατιόντο με πλήρη απόφραξη στη μεσότητα αυτού, περισπόμενη χωρίς κριτικές αλλοιώσεις και μια δεξιά στεφανία με μια στένωση 50% στο τρίτο τριτημόριο αυτής. Η κοιλιογραφία της αριστερής κοιλίας ανέδειξε τότε κινησία κορυφής με ανέβρισμα και θρόμβο και με καλή κινητικότητα λοιπόν τυχωμάτων για ένα κλάσμα εξώθησης 45%. Η φαρμακευτική αγωγή του ασθενούς ήταν β' αποκλειστής, καρβεντιλόλη 625x2, ασπιρίνη των 100 mg, αμυλοδιπίνη 10 mg, τορβαστατίνη 20, συνδυασμό α με υδροκλωριθιαζίδη και αλφουζοσίνη για τον προστάτη. Στον ασθενή, στην κλινική διενεργήθηκε διαθωρακικός υπέρηχος καρδιάς, ο οποίος ανέδειξε ακινησία κορυφής με ανέβρισμα και θρόμβο εντός αυτής, χωρίς λοιπές μηματικές υποκινησίες τυχωμάτων. Ένα κλάσμα εξώθησης γύρω στο 45%, η διαστολική δυσλειτουργία ήταν grade 1, ενώ από τη μητροειδή βαλβίδα έχουμε μια μέτρια ανεπάρκεια αυτής και μια ήπια ανεπάρκεια της αορτικής βαλβίδας. Ο ασθενής απεστάλλει για στεφανιογραφικό έλεγχο, όπου παρατηρείται απόφραξη 100% μετά το πρόστιο διαγώνιο που έχει στένωση 60%. Η περισπόμενη χαρακτηρίζεται από ανομαλία παρυφής, ενώ η δεξιά στεφανία χαρακτηρίζεται από μια στένωση 30% στο πρώτο τριτημόριο και 60% στο τρίτο τριτημόριο αυτής. Κατόπιν έγινε σπιθυρογράφημα με θάλιο για έλεγχο της βιωσιμότητας του μυοκαρδίου, όπου εδώ πέρα βρίσκονται ευρήματα συμβατά με έφραγμα στο κορυφαίο πρόστιο διαφραγματικό αλλά και κατώτερο τείχομα, χωρίς αξιόλογη περιφραγματική ισκαιμία στο επίπεδο κόπωσης που επιτέχθηκε. Η ικανοποιητική ήταν η λειτουργικότητα της καρδιάς, υπομεγίστη κόπωση, ενώ η περιοχή του εμφράγματος αντιστοιχούσε στην άρρευση του πρόστιου κατιόντο και της δεξιάς στεφανίας αρτηρίας, ενώ δεν ανιχνεύτηκε αξιόλογη ποσότητα ισχαιμικού μυοκαρδίου μέσα και γύρω από την εμφραγματική περιοχή. Εδώ στην εικόνα φαίνεται τόσο στο πρόστιο, στο κορυφαίο τείχομα, αυτά που αναφέραμε. Ακολούθησε ηλεκτροφυσιολογική μελέτη. BT STEAM. Εδώ είναι το καρδιογράφημα αναφοράς, όπου με προγραμματισμένη βηματοδότηση από την κορυφή της δεξιάς χειλίας με δύο έκτοπα ερεθίσματα 270 και 299 milliseconds προκλήθηκε κοιλιακή ταχυκαρδία, η οποία κατόπιν μετέπεσε σε κοιλιακή μαρμαριγή με αιμοδυναμική αστάθεια του ασθενούς, οπότε και ο ασθενής ανατάχθηκε με ρεύμα. Και κατόπιν απεστάλλει ο ασθενής για τοποθέτηση ICD. Τώρα δύο λόγια για την πρόληψη, την δευτερογενή πρόληψη του ευνηδίου καρδιακού θανάτου. Τρεις είναι οι κύριες μελέτες, η AVID, η SIDS και η CAS. Δύο λόγια για την κάθε μία, θα είμαι συνοπτικός. Η AVID περιλάμβανε ασθενείς οι οποίοι ανέλυσαν από κοιλιακή μαρμαρική, ασθενείς με συγκοπικού τύπου κοιλιακή ταχυκαρδία και ασθενείς με κοιλιακή ταχυκαρδία και κλάσμα εξώθησης μικρότερο από το 40%. Η μελέτη AVID τερματίστηκε πρόωρα λόγω μεγαλύτερου του αναμενόμενου όφελου στην ομάδα του απεινιδωτή, ενώ υπήρχε και μια μείωση της ολικής κινητότητας στην ομάδα του απεινιδωτή κατά 30% σε σχέση με τη φαρμακευτική θεραπεία.
Η μελέτη SITS, η οποία περιλάμβανε ασθενείς με κοιλιακή μαρμαρική, έντονη συμπτωματική εμένουσα κοιλιακή ταχυκαρδία και ασθενείς με συγκοπή και προκλητή κοιλιακή ταχυκαρδία. Στην τριετή παρακολούθηση είχαμε μείωση κατά 33% της συνητότητας στην ομάδα του πινιδωτή έναντι 20% στην ομάδα της αμιοδαρώνης. Τώρα, στο 20% βέβαια των ασθενών που τυχιοποιήθηκαν στην ομάδα της αμιοδαρώνης, ευθετέθηκε τελικά και εκεί η ICD. Και τέλος, η μελέτη CAS, η οποία περιλάμβανε ασθενείς που ανένυψαν από καρδιακή ανακοπή, η οποία οφείλονταν σε κοιλιακή ταχυαριθμία. Στη μελέτη CAS είχαμε σύγκριση της μετοπρολόλης με αμιοδαρώνη και ICD. Και εδώ υπήρχε υπεροχή του ICD με θνητότητα 12% στην ομάδα του απεινιδωτή έναντι 22% στη φαρμακευτική αγωγή. Η CAS χαρακτηρίζεται με ένα μέσο κλάσμα εξώθησης 45%. Εδώ είναι τα hazard ratio τόσο για τις τρεις μελέτες όσο και για μεταναλύσεις, όπου δείχνουν υπεροχή το απεινιδωτή. Όλα αυτά καθιστούν, σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες τόσο της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας όσο και της Αμερικάνικης, τον απεινιδωτή, τον ICD, σαν θεραπεία εκλογής στην δευτερογενή πρόληψη του ευνηδίου καρδιακού θανάτου. Σας ευχαριστώ. Συγχαρητήρια για την παρουσίαση, κύριε Παπαβασιλείου. Ο κύριος Κλικάτσης, λίγο να κάνει ένα σύντομο σχόλιο. Ναι, τελευταία συγχαρητήρια για την ωραία παρουσίαση του περιστατικού. Καταρχήν, ο ασθενής βρέθηκε σε άλλη συνδικότητα γιατρό, τέλος πάντων, αλλά από την συμπτωματολογία αντιμετωπίστηκε από καρδιολόγο. Ανέφερες για απεινιδώσιμο ρυθμό. Πώς διαπιστώθηκε ο απεινιδώσιμος ρυθμός στο ιατρείο του καρδιολόγου? Έκανε επεισόδιο απώλειας αισθήσεων εκεί πέρα. Ναι. Πήρε τις κουτάλες, από ό,τι γνωρίζουμε τουλάχιστον ο καρδιολόγος, γι' αυτό και δεν είχε και καταγραφεί ο άνθρωπος. Έβαλε, διαπιστώθηκε, έτσι όπως το είδε και αυτός ο απεινιδώσιμος ρυθμός, πήρε 4 φορές απεινίδωση, επανήλθε σε φλεβοκοπικό ρυθμό, αλλά δεν είχαμε καταγραφεί της ταχυαριθμίας, οπότε έπρεπε για εμάς για τη δευτερογενή πρόληψη ένα κλάσμα εξώθησης 45% να γίνει όλη η διαδικασία αξιολόγηση του ασθενούς από την αρχή, να γίνει στεφανιογραφία, έλεγχος βιωσιμότητας. Ασθενής γνωστός για στεφανία νόσο, είχε περάσει παλιό έμφραγμα. Παλιό στεφανιό στο 87, χωρίς επαναιμάτωση τότε. Χωρίς έκανε επαναιμάτωση, δεν ξέρουμε γιατί δεν έγινε επαναιμάτωση. Τέλος πάντων. Σε προσωπική ομιλία μαζί του, είπε ότι δεν τον είχε αναφέρει ποτέ κανείς ότι έπρεπε να κάνει. Ασθενής γνωστός με στεφανία νόσο, ο οποίος έκανε μια δυνητικά θανατηφόρα αριθμία και αντιμετωπίστηκε τέλος πάντων με αυτόν τον τρόπο. Προχωρήσατε παρακάτω στην διερεύνησή του. Τέθηκε και η ένδειξη για τοποθέτηση ICD. Πολύ σωστά. Παρόλο που το πλάσμα ήταν 45%, αλλά στεφανία νόσος με επεισόδιο θανατηφόρας αριθμίας. Η ηλεκτροφυσιολογική μελέτη, από ό,τι είδα εκεί, παρουσίασε μονόμορφη κοιλιακή ταχυκαρδία, η οποία έκανε αιμοδυναμική αστάθεια, οπότε πήρε. Έγινε στο νοσοκομείο της Βέρειας ή παραπέμφθηκε? Στη Βέρεια. Ωραία, συγχαρητήρια. Και αντιμετωπίστηκε πολύ σωστά ο ασθενής. Τώρα η εξέλιξη του, η πορεία του, η παρακολούθηση του πώς είναι τώρα? Ο ασθενής παρέμεινε στην κλινική περί τους 2 μήνες λόγω αναμενόμενης έγκρισης του ICD και τοποθετήθηκε. Αναμονής για τοποθέτηση αυτού. Νομίζω ότι έχει τοποθετηθεί. Αν αυτό έγινε, θα γίνει πριν από μια μισή εβδομάδα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παπαβασιλείου, για την πολύ ωραία παρουσίαση. Να προχωρήσουμε λίγο.